άσε αυτό το καβλίτσα εκεί κάτω. Έτσι το βάλω στον κόλλο καλύτερα. Κάτι βρωμάει εδώ μέσα. Ρε παιδιά μου πως τα έκανα πάλι. Μου έχει ανοίξει το έντερο και τώρα τελευταία δεν το συγκρατώ. Βέβαια. Αν σου είναι ο κόλλος χωνή. Λίτσα φέρε την πάπια μου φεύγουν. Και εδώ κυρίες και κύριοι η βασιλική χιάστρα. Κωδικός πρόσβασης. Πω, φαντάζομαι να χαλάσει το καζανάκι. Ορίστε οι πάνες σας. Πουλώσε τον κόλλο. Όπου εξυπηρέτησε ρε παιδάκι μου. Αχ, μου έρχεται να την αφήσω. Άμα κλάσει κανένας τον έχεσα και τότε δεν υπάρχει επιστροφή. Μιλάνε όλοι, μιλάνε και κόλλοι. Ποιον είπες κόλλο ρε μωρέ. Α, αυτή είναι η γνωστή λεγιώνα τον κλανιάριδο. Εγώ θα τον κλάσω. Όχι, εγώ θα τον κλάσω. Δεν κατάλαβες. Σκάστε. Θα τους δέσουμε και μετά θα τους κλάσουμε μέσα στη μούρη τους. Πλίτς. Μην τολμήσεις και κλάσει, γιατί πραγματικά θα μετανιώσεις. Γιατί, σκοπά να μου βάλεις τίποτα στον κόλλο. Αυτό.